από το LA με αγάπη. Η Κατερίνα Μουτσάτσου μας μιλάει αποκλειστικά από την πόλη των Αγγέλων για τις σκέψεις και τα συναισθήματά της. Όντως ήμουν έγκυος κατά τη διάρκεια του lockdown. Βασικά ήμουν στον 5ο μήνα όταν αρρώστησα πάρα πολύ βαριά από κάτι που είμαι σίγουρη, ακόμα είμαι σίγουρη ότι ήταν κορονοϊός. Άλλωστε ο σύζυγός μου, ο οποίος αρρώστησε συγχρόνως, βγήκε θετικός στο τεστ αντισωμάτων. Εγώ βγήκα αρνητική, δεν ξέρουμε πώς γίνεται αυτό. Η δεύτερη εγκυμοσύνη με την πρώτη δεν είχε καμία σχέση. Και μόνο με τις συνθήκες με τις οποίες βίωσα τις δύο εγκυμοσύνες ήταν η μέρα με τη νύχτα. Η πρώτη εγκυμοσύνη ήταν πανεύκολη, ήταν καλοκαίρι, δεν υπήρχε κορονοϊός, δεν υπήρχε φοβέρα καμιά. Η δεύτερη εγκυμοσύνη υπήρχαν όλα αυτά που ξέρουμε όλοι. Τρίτο παιδάκι θα θέλαμε, αλλά δεν γίνεται. Δηλαδή, θεωρητικά γίνεται. Με μία παρένθετη μητέρα, ναι, ίσως. Θα μπορούσαμε. Ο σύζυγος θα ήθελε μια κόρη. Ο Τσάρλς όντως μοιάζει εκπληκτικά με τον Τζορτζ Κλούνι. Είναι πολύ γνωστό πλέον. Από τα πιο αστεία, γιατί υπάρχουν τόσα πολλά περιστατικά, είναι όταν κάποιος Σουηδός τουρίστας, μεγάλος κύριος, κάποια φορά στη Σάντα Μόνικα, όπου κάναμε βόλτα, βλέπει τον Τσάρλς, πάει κοντά του, του σφίγγει το χέρι και του λέει: «Είναι η πρώτη μου φορά στο Λος Άντζελες και ονειρευόμουν δύο πράγματα. Δύο ανθρώπους ήθελα να συναντήσω, το Denzel Washington και σένα». Και μας πιάσανε τα γέλια. Μας κοίταζε καλά-καλά, σου λέει: «Τι είπα?» Και του λέω: «Τσάρλς, μακάρι να ήμουν αυτός που ήθελες να συναντήσεις, αλλά δεν είμαι». Διάσημους στο Hollywood. Ναι, συναντάς πολλούς, άμα μαζί είσαι εδώ. Αυτό συμβαίνει συνέχεια, ιδιαίτερα στο σπίτι του Todd Phillips, όπου βρίσκομαι πάρα πολύ συχνά. Παρεπιπτόντως είναι ο σκηνοθέτης του Joker. Στο σπίτι του Todd πολύ συχνά βλέπω τον Bradley Cooper. Μάλιστα πριν από λίγο καιρό, πριν το lockdown, η κόρη του Bradley έπαιξε με τον Ήλα. Αυτό δεν το έχω πει ακόμα πουθενά. Πολύ έτσι, ήταν πολύ χοντρουλό κοριτσάκι και πανέμορφο. Εμιχολίστα ολόκληρη για το τι μου λείπει από την Ελλάδα. Σίγουρα μου λείπει η Αίγινα, η πατρίδα μου, το σπίτι μου στην Αίγινα. Μου λείπει η θάλασσα, η αίσθηση αυτή της θάλασσας, του αλατιού πάνω στο δέρμα σου. Μου λείπει ένα καλό καρπούζι, ντομάτες από τον κήπο μας, τις οποίες καλλιεργεί ο πατέρας μου. Επαγγελματικά σχέδια. Ξεκινάμε μια επιστροφή στο YouTube, όχι προσωπική, σαν παραγωγός. Θα είναι ένα κανάλι το οποίο θα έχει ως επίκεντρο τα παιδιά.